Είμαι εδώ με την διαλύγω ακόμα Γαρσονάς. Θα ανοίξουμε fortune cookies και θα σχολιάσουμε ένα στην τύχη του άλλου. Επειδή θα φύγει η σεζόν, ελπίζω να τύχει κάτι πολύ κακό, πολύ ενδιαφέρον και να μπορεί να το σχολιάσει. Αυτό τώρα τι είναι, τρώγεται? Άμα θες χάτω τώρα να σου λέει κάτι, μια ευχή μέσα. Μου παίρνει να λέει πάρα πολλά. Φαντάσου πόσο τύχη έχω και ανοίγει. Να το διαβάσω. Άμα ξέρεις. Λοιπόν, λέει, μη χάσεις το θάρρος σου, με τον χρόνο τα πράγματα θα βελτιωθούν. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει? Πας σεζόν, θα περάσει χάλια και μετά θα έρθει εδώ και θα με παρακαλάς για δουλειά. Η ήρεμη συμπεριφορά θα αφοπλίσει τον εχθρό σου. Ναι. Η συμπεριφορά σου, ειδικά τις τελευταίες μέρες, είναι πραγματικά πάρα πολύ ήρεμη. Τώρα θα διαλέξω εγώ για σένα και εσύ για μένα. Πάρε αυτό που είναι το πιο στραπατσάκισμένο. Πώς θα ανοίγουν τα νύχια σου και εμένα δεν ανοίγουν. Έτσι. Νύχια σε τώρα, ναι. Θα τα κοντίνω τώρα. Λέει. Για πες. Εγώ θα διαβάσω το δικό σου. Και εσύ διάβασε το δικό μου. Διάβασε. Θα πατήσεις σε δάφη πολλών χωρών. Ξέρεις τι είναι αυτό, Τη βλέπω για οικονομικό μετανάστη. Το σκίσα. Έσυξε την τύχη μου. Λέει, μην εμπλακείς σήμερα σε οικονομικά θέματα. Το έχεις κάνει ήδη, πάει άκυρο και αυτό. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Άκυρο και αυτό. Δεν θα εμπλακώ. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Αυτή ήταν η τύχη μας και για σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Δώσε όλη τη θετική ενέργεια σε μένα. Και σε μένα αν γίνεται. Ναι, δεν θα έχει άλλο επεισόδιο, αυτό ήταν. Ναι. Τελευταίο.